πατέμενος, εγώ απλώς κακόπεσα 11 μέρες. Πάμε και επειδή με ευγενής θα σε δίνω στο μαγαζί. Συγγνώμη για τον ταραβέρι, ασέβη μου. Περπάτα. Άμα με κορόδεψε και δεν έρθει, θα τον κόψω σαν μπράσο. Αδύνατον. Ο Μιχάλης είναι τίμιος άνθρωπος. Είναι καλοστεκούμενος, κόρη μου. Μεγάλος αγελαδότροφος. Και από σήμερα σταματάς το τραγούδι. Θα καθίσεις στο σπίτι να κερδίσεις την πρίκα σου. Καλά, εσύ το βιολί. Το κουδούνι, αυτός θα είναι. Μάνα, το περγαμόντα εσύ. Θα βλαμπεί την πόρτα. Πάω. Είμαι καλή. Το μεσοφόρι σου, θα το πατήσεις. Θα πάρετε ένα περγαμόντο. Να πάρω. Θα το πάρεις, Μιχάλη μου. Θα πάρεις. Θα πάρω. Είστε λεβεντόπεδο. Είμαι σίγουρος ότι η Ευλαμπία θα περάσει καλά μαζί σου. Αμέν, αμέν. Από πρίκα βέβαια δεν έχουμε να τις δώσουμε, αλλά η πρίκα της Ευλαμπίας μας είναι η τιμή και η υπόλοιψη της κοινωνίας. Εμπρός. Τι έγινε με τη μικρούλα γεροπισπίκη, την κατάφερες? Έχεις το διάλογο ρε κάθαρμα μη σου πω. Πάλι αυτές θα είναι. Πάλι. Πώς θα πας με τη μικρούλα ρε γεροπισπίκη, την κατάφερες? Μπρας. Τι έγινε με τη μικρούλα γεροπισπίκη, την κατάφερες? Μπα Παναθεμά σε γουρσούς, εσύ μου λείπες τώρα. Όχι ακόμα ρε, όχι ακόμα. Εμπρός. Τι έγινε με τη μικρούλα γεροπισπίκη, την κατάφερες? Σκατά. Εμπρός. Τι έγινε με τη μικρούλα γεροπισπίκη, την κατάφερες? Ναι ρε μπαγάσα, την κατάφερα.